Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο Game On. Είναι το vidcast στο οποίο θα δείτε καλεσμένους αθλητές που τους ξέρουμε όλοι πάρα πολύ καλά, όμως πόσο καλά στην πραγματικότητα γνωρίζουμε τον άνθρωπο πίσω από τον αθλητή. Με αυτό θα καταπιαστεί αυτό το συγκεκριμένο vidcast και σήμερα έχουμε έναν καλεσμένο που πραγματικά είναι μεγάλη μας χαρά και τιμή που είναι εδώ, αλλά στα αλήθεια τον ξέρουμε, όλοι τον ξέρετε σαν αθλητή, αλλά πόσο καλά ξέρουμε τον Σάσα Βεζένκοφ. Σάσα, χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση και έτσι ελπίζω αυτό το καινούριο σου εγχείρημα να είναι να μαθαίνουμε πράγματι τους καλεσμένους σου για τον αθλητισμό, για τους ανθρώπους και εύχομαι να πάνε όλα καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ξεκινήσω πάρα πολύ απλά και επειδή είναι και το πρώτο μας επεισόδιο. Είσαι στρεσαρισμένος για κάποιο λόγο? Όχι. Καθόλου? Καθόλου. Είσαι πολύ χαλαρός, άρα πάρε το κίτρινο. Εντάξει. Είναι αυτό που παίρνουν οι χαλαροί. Εγώ δεν με επιτρέψω το πάρω το κόκκινο. Εντάξει, είναι και... Κοίταξε. Χαίρομαι πολύ που είσαι εδώ, γιατί πέρα από την αθλητική σου πορεία, είσαι και ένας άνθρωπος που νιώθω ότι δεν πολύ μιλάς. Έχω αυτή την αίσθηση. Δεν ξέρω εγώ προσωπικά δηλαδή, γιατί από εκεί ξεκινάνε και οι καλεσμένοι που φέρνω κυρίως φέρνω γιατί θέλω και εγώ να μάθω πράγματα. Δεν ξέρω πολλά από όσα θα ήθελα να μάθω για τον Σάσα σαν άνθρωπο, ρε παιδί μου. Όχι σαν αθλητή. Κοίτα, γενικά δεν μ' αρέσει να μιλάω πολύ. Το αποφεύγω, γιατί θεωρώ ότι μέσα από τη δουλειά μου εκφράζομαι πιο καλά και δίνω στον κόσμο αυτό που, όχι αυτό που θέλει να μάθει, αλλά αυτό που θέλω εγώ και νιώθω πιο safe να μάθει τη δουλειά μου, το τι προσφέρω ας πούμε, στην ομάδα μου, στον αθλητισμό κτλ. Σίγουρα ο κόσμος θέλει να μάθει πιο πολλά και πιο ενδιαφέροντα και από το παραμικρό. Αλλά έτσι ίσως νιώθω λίγο εγώ πιο safe. Ναι, λίγο πιο safe, λίγο όταν πρέπει, λίγο από τις υποχρεώσεις της ομάδας. Αλλά είμαστε εδώ να... Λοιπόν, είμαστε στο δελμό και θα το πάρουμε από την πολύ αρχή. Εσύ τώρα είσαι μια περίπτωση ανθρώπου που έχεις γεννηθεί στην Κύπρο, έχεις μεγαλώσει εκεί, ήρθες μετά, πήγες μετά Θεσσαλονίκη, μετά πήγες Βαρκελόνη, μετά γύρισες στην Αθήνα, μετά έφυγες, πήγες στο NBA στην Αμερική και ξαναγύρισες Αθήνα. Αυτή είναι η διαδρομή, καλά θυμάμαι. Αυτή είναι η διαδρομή, εντάξει, με πολλές κουλτούρες, πολύ... Έτσι και αλλιώς να το πάμε από πολύ αρχή, οι γονείς μου έφυγαν από τη Βουλγαρία στα τέλη του 80, πήγανε στη Γαλλία, πήγανε στην Κύπρο. Εγώ γεννήθηκα στην Κύπρο, αν θες, από τύχη, γιατί εκεί έπαιζε ο πατέρας μου στα τελειώματα της καριέρας του. Οπότε γεννήθηκα εκεί. Πώς ήταν τα παιδικά σου χρόνια στην Κύπρο? Κοίτα, ήταν ωραία. Όταν ήμουν 6 χρονών, ο πατέρας μου έπρεπε να γυρίσει πίσω στη Βουλγαρία για να δουλέψει, γιατί εκεί προέκυψε μια πολύ καλή θέση εργασίας για τον ίδιο. Οπότε... Ασχετή με τον μπάσκετ. Όχι με τον μπάσκετ πάλι, σε ομάδα. Απλά έπρεπε να φύγει από την Κύπρο. Οπότε καταλαβαίνεις ότι όταν είσαι 6 χρονών και φεύγει ο πατέρας σου, ενώ όλα είναι καλά, οι γονείς μου είναι ακόμα και σήμερα μαζί. Και είμαστε μια πολύ αγαπημένη οικογένεια, αλλά έχουμε μάθει να ζούμε λίγο χώρια, ξέρεις, ο καθένας. Οπότε η μητέρα μου ανέλαβε όλο το δύσκολο ρόλο, γιατί όλοι στον χώρο του μπάσκετ ξέρουν τον πατέρα μου. Ως παίκτη. Ως παίκτη και ως παράγοντα μετά και ως τον άνθρωπο που είναι πίσω από τον παίκτη Σάσα. Αλλά όταν στα 6 σου μένεις με τη μαμά σου, γιατί και η αδερφή μου τότε είχε πάει στην Αμερική να σπουδάσει. Η αδερφή σου είναι μεγαλύτερη? Είναι μεγαλύτερη 11 χρόνια. Οπότε είχε τελειώσει το σχολείο και είχε φύγει έξω. Οπότε είχε πάει να σπουδάσει στην Αμερική. Ήσουν στην Κύπρο, εσύ και η μαμά σου. Εγώ και η μαμά. Οπότε ξέρετε, για μια μαμά το πώς θα μεγαλώσει το παιδί, πώς θα προλάβει να πάει. Δούλευε η μαμά σου? Δούλευε κανονικά. Ήτανε πολίτρια. Και πιο πριν. Πολύ αρχή ήταν αθλήτρια αντισφαίρηση. Ήταν ping-pong. Επιτραπέζιας αντισφαίρησης. Και ήταν και αρκετά καλή, πολύ καλή. Απλά μετά έπρεπε, ξέρεις, λόγω ότι ο πατέρας μου έπαιζε, σταμάτησε, έπρεπε να πάει να δουλέψει. Έμεινε λίγο πιο πίσω, αλλά έχει κάνει και αυτή την καριέρα της και στη Βουλγαρία και στην Κύπρο. Οπότε μείναμε οι δυο μας. Σχολείο, προπονήσεις. Όταν δούλευε η μαμά, ποιος σε κράταγε, ποιος βοηθούσε? Η μαμά το είχε κάνει πάντα έτσι, ώστε να δουλεύει τις ώρες που ήμουν στο σχολείο. Δηλαδή από τις 8 μέχρι τις 2:30. Μετά πήγαινα προπόνηση. Εντάξει, πάντα είχαμε κάποια βοήθεια, ξέρεις. Πόσο χρόνο ξεκίνησες εσύ να παίζεις μπάσκετ? Εγώ ξεκίνησα από τότε που θυμάμαι τον εαυτό. Δηλαδή από τότε που ήμουν 4-5 χρονών. Λόγω του μπαμπά ή σου άρεσε και εσέ? Λόγω του μπαμπά. Δηλαδή ο μπαμπάς με πήγαινε στο γήπεδο. Περίμενε τις προπονήσεις σου, κλασικά όπως όλοι. Μ' άρεσε πάρα πολύ και δεν θα πω ας πούμε, ότι ο μπαμπάς ήταν από τους γονείς που δεν πίεζε ας πούμε, το παιδί. Ήθελε ο γιος σε έσπρωξε προς τα εκεί. Ξέρεις, με έσπρωξε προς τα εκεί. Νομίζω και καλά έκανε, γιατί είχε δει ότι ξέρεις τι, εγώ έπαιζα, η αδερφή σου έπαιζε.
Και η αδερφή σου Και η έπαιζε αδερφή μου μπάσκετ. έπαιζε μπάσκετ. Όπου ασχολήθηκε με αυτό τελικά και η αδερφή σου. Ασχολήθηκε μέχρι ενός σημείου, ήταν στην Εθνική Κύπρου, πήγε στην Αμερική να παίξει. Μετά και αυτή σταμάτησε λόγω του ότι ήθελε να κάνει οικογένεια. Γνώρισε. Όταν λες πήγε στην Αμερική να παίξει, πού? Πήγε υποτροφία στο North Carolina, στο Wilmington. Εκεί ήταν και πάρα πολύ καλή μαθήτρια. Και έπαιξε και μπάσκετ εκεί. Όχι κάτι απλό δηλαδή. Όχι κάτι απλό. Εντάξει. Αλλά ήταν και ξέρεις, επειδή ήταν και το πρώτο παιδί, ο μπαμπάς την πίεζε πολύ προπόνηση. Ξέρεις, με εμένα εγώ ήμουν λίγο πιο soft σε αυτό που είχε περάσει η αδερφή μου. Σου άρεσε όμως. Δεν είναι ότι το έκανε Όχι, δηλαδή. μου άρεσε με πάρα το ζόρι. πολύ. Δεν γίνεται κιόλας με το ζόρι. Και ξέρεις, είναι και αυτό, ας πούμε, θυμάμαι ακόμα και σήμερα, ας πούμε, που δεν θα το ξεχάσω, ότι η μαμά μου με έπαιρνε, με πήγαινε, με περίμενε, διάβαζε το βιβλίο της στο αμάξι, να τελειώσω, να με πάρει, να πάμε να διαβάσουμε. Δηλαδή, πράγματα που τη σήμερα, ας πούμε, εποχή δεν ξέρω πόσο μπορεί, και λόγω οι ρυθμοί της κοινωνίας είναι διαφορετικοί. Και οι ώρες που εργάζεται πια και μια γυναίκα. Και πλέον μια είναι μαμά. πολύ δύσκολο, γιατί εντάξει, εμείς, δόξα τω Θεώ, ας πούμε, σαν οικογένεια, ήμασταν καλά. Δεν ήμασταν ούτε. Αλλά δεν μας έλειπε τίποτα. Δηλαδή, ήμασταν. Οικονομικά ήσασταν ό,τι χρειαζόσασταν. Ό,τι χρειαζόμασταν το είχαμε. Ο μπαμπάς πήγε να δουλέψει, η αδερφή μου υποτροφία στην Αμερική, οπότε με τη μαμά πέρασα τα παιδικά Ο μπαμπάς χρόνια. φεύγοντας για την Βουλγαρία, μετά πότε ξαναγύρισε? Ερχόταν όποτε. Ήταν πάντα εκεί, δηλαδή μιλούσαμε στο τηλέφωνο, ακόμα και σήμερα. Δηλαδή, πολύ δεν το. Αλλά από τότε έχω τη συνήθεια με τον μπαμπά, μιλάμε 5 φορές τη μέρα. Ακόμα και σήμερα. Δηλαδή, Αυτό δεν είναι πολύ σπάνιο. είναι πολύ σπάνιο, αλλά θες το έχουμε κρατήσει από τότε, θες επειδή, ξέρεις, αν δεν μιλήσουμε 3-4 φορές λένε τι έγινε, ας πούμε, σήμερα. Ενώ με τη μαμά σου όχι, που στην τελική τα έχετε περάσει και τα περισσότερα μαζί, τη μανούλα δεν την παίξανε τηλέφωνο. Με τη μαμά λίγο πιο λίγο, θα το πω, αλλά μιλάμε και με τη μαμά. Είμαστε μια οικογένεια, ας πούμε, έτσι δεμένη, που μιλάμε ο ένας με τον άλλον, αγαπάμε ο ένας τον άλλον, είμαστε εδώ ένας για τον άλλον. Απλά δεν έχουμε. Είναι και το άλλο ότι όταν είμαστε όλοι μαζί πάνω από 2-3 μέρες, έρχονται και Βέβαια, εντάσεις. γιατί δεν το έχετε συνηθίσει. Αυτό. Τι είναι αυτό που μπορεί να φέρει ένταση αναμεταξύ σας? Κοίτα, Πού θα σου- διαφωνείτε, τι τσακώνεστε? Δεν είναι. Ας πούμε, συνήθως είναι για τον μπάσκετ, ας πούμε, που θα συζητήσουμε, ή κάτι άλλο που ο μπαμπάς μου και η αδερφή μου είναι πολύ ίδιοι. Είναι και Αυτό δύο- είναι συγκρουσιακό. Ναι, είναι και οι δύο ισχυρογνώμων και ότι αυτό που λέμε. Εμείς με τη μαμά είμαστε λίγο πιο, ξέρεις, λίγο πιο πίσω Ναι. και κρατάμε ισορροπίες, αλλά εντάξει, είναι ενδιαφέρον. Άρα με τη μαμά σου πρέπει να δέθηκες πολύ, μιας και ουσιαστικά με τη μαμά μεγάλωσες και πηγαίνοντας μετά και Θεσσαλονίκη πάλι με τη μαμά πήγες. Η μαμά ήρθε μαζί, δηλαδή ήταν εκεί, γιατί 15 χρονών όταν πας στη Θεσσαλονίκη. Πώς είναι αυτό τόσο μικρός να φεύγεις από το σπίτι σου και να πηγαίνεις κάπου? Θα σου πω, αλλάζεις τελείως παραστάσεις. Ναι, μεν η γλώσσα ήταν πολύ σημαντικό που ήταν η ίδια και μπορείς να συνεννοηθείς, αλλά πας σε μια ξένη χώρα στην ουσία, σε μια άλλη ομάδα, σε ένα άλλο σχολείο που για τα παιδιά. 14 δηλαδή Δευτέρα Γυμνασίου, ας Όχι, πούμε. 15 στην ουσία, πρώτη ηλικίου. Πήγα από πρώτη ηλικίου. Okay. Απλά επειδή είμαι και κοινωνικό σαν παιδί, δηλαδή έκανα πολύ γρήγορα τις παρέες μου, πήγα και σε αμερικάνικο σχολείο, γιατί πάντα το όνειρό μου ήταν να πάω στην Αμερική. Δηλαδή έτσι ξεκίνησε. Πότε το προετοίμαζες? Και η μαμά ήταν πάντα να διαβάζεις, πρέπει να πάμε σε αμερικάνικο σχολείο, γιατί να έχεις ένα πτυχίο, να δεις Δεν είναι σε αθλητικό σχολείο. Όχι. Γιατί είναι πολλοί αθλητές που έτσι, όταν ξεκινάνε και από πολύ μικρή ηλικία και αρχίζουν προπονήσεις πολλές ώρες κτλ. Συνήθως το συνδυάζουν με ένα αθλητικό σχολείο για να μπορούν να τα απεξέλθουν. Γιατί δεν είναι και εύκολο να διαβάζεις. Ήταν 8 με 3 σχολείο που η μαμά σου μέχρι τη Δευτέρα Λυκείου, μέχρι και που έκανα έτσι που φαινόταν πλέον ότι θα ακολουθήσω τον επαγγελματικό αθλητισμό, ήταν ότι πρέπει να πάει σε ένα πτυχίο, να διαβάζεις, δεν γίνεται να πηγαίνεις αδιάβαστο στο σχολείο. Πρέπει να έχεις καλούς βαθμούς. Δηλαδή. Ήμουν αρκετά καλός. Εντάξει, δεν ήμουνα του 20, ήμουνα εκεί 17. Ωραία. Ναι, δηλαδή πήγαινα. Πολύ καλός. Και μετά, ας πούμε, ξεκίνησε το άλλο 8 με 3 σχολείο. Και από 3 μέχρι το βράδυ, προπόνηση με την πρώτη ομάδα, προπόνηση με το εφηβικό, ατομικές προπονήσεις. Κάθε μέρα αυτό, Κάθε μέρα υπήρχε, ας πούμε, περίπτωση που να έβγα 8 το πρωί από το σπίτι και να γυρνούσα 10 το βράδυ. Για να διαβάσεις. Όχι να διαβάσω, γιατί έπρεπε να Έπρεπε κάνω. και να διαβάσεις. Αυτό λέω. Μετά διάβαζες. Δηλαδή, ζούσε 10 το βράδυ και διάβαζες. Κοίτα, τα έπιανα γενικά. Δηλαδή. Πρόσεχες στο σχολείο. Πρόσεχα. Εντάξει. Αλλά εντάξει, όσο μπορούσα, διάβαζα. Δηλαδή, είτε σε κάποιο διάλειμμα, μετά όταν ερχόμουν σπίτι το βράδυ λίγο να διαβάσω. Αλλά εντάξει, μετά τη Δευτέρα Γυμνασίου κτλ. Είδα ότι, ας πούμε, έχω ένα ταλέντο Α που μπορεί να το πάμε πιο επαγγελματικά, ότι πρέπει, ας πούμε, να ασχοληθώ πιο πολύ με αυτό. Και μετά μπήκαν και πρωινές προπονήσεις πριν το σχολείο, δηλαδή στις 5:30 ώρα το πρωί. Τι! Αλήθεια τώρα το λέω. Ναι. Είχα τον προπονητή μου τότε, τον πρώτο, θυμάμαι, στον Άρη, που μου έλεγε θα έρθω να σε πάρω 5:30 ώρα το πρωί, θα πάω να κάνουμε προπόνηση. Μετά σε πάω εγώ στο σχολείο και μετά το βράδυ ξανά. Όλα τα παιδιά πηγαίνανε 5:30 το πρωί. Και... Όχι όλα. Κάνατε λίγο κάποιες ατομικές προπονήσεις, δηλαδή εξτρά. Ναι, κάποιες εξτρά.
Δύσκολο το πρόγραμμα σας. Και άρα τρίτη ηλικίου τι έδωσες εξετάσεις? Όχι. Τρίτη ηλικίου μετά είπα ότι ξέρεις τι, εντάξει, θα πηγαίνω απλά σχολείο να προσέχω όσο μπορώ Ναι. και θα κάνω focus στον αθλητισμό, δηλαδή πιο πολλές Πότε ώρες. έπαιξες τον πρώτο επαγγελματικό σου αγώνα έτσι κανονικά στη Θεσσαλονίκη? Θα σου πω, την πρώτη χρονιά ήμουνα μόνο στο παιδικό, τη δεύτερη χρονιά με βάλανε λίγο, δηλαδή 17 χρονών λίγο στο αντρικό και πλέον όταν γίνανε 18 ας πούμε, ξεκίνησα να παίζω επαγγελματικούς αγώνες. Πώς ήταν η ψυχολογία όταν ξεκίνησες να παίζεις πια στην αντρική ομάδα, επαγγελματικά, ο πρώτος εκείνος ο αγώνας, τον θυμάσαι? Τον θυμάμαι γιατί εντάξει και στη Θεσσαλονίκη, ας πούμε, εκεί ο Άρης και ο ΠΑΟΚ είναι κάτι τεράστιο. Δεν τους ενδιαφέρει ούτε Παναθηναϊκός, ούτε Ολυμπιακός, ούτε τίποτα. Είναι ο Άρης και ο ΠΑΟΚ. Βέβαια. Οπότε ξέρεις, εντάξει, το να περπατάς στον δρόμο, να σε ξέρουν κάποιοι, είναι πάρα πολύ γοητευτικό και ωραίο. Και στο σχολείο, ας πούμε, ερχόντουσαν και εσύ έπαιξες χθες, ας πούμε. Βέβαια. Αλλά πάντα η οικογένειά μου ήταν έτσι ώστε όχι να σου κόβει τα φτερά, να σε κρατάει ταπεινό ότι ξέρεις τι, δεν έχεις κάνει τίποτα, ότι σιγά, ότι πρέπει να δουλεύεις και ότι να μην ξεχνάς από πού έχεις ξεκινήσει. Οπότε το να θέλεις κι άλλο ήταν, δηλαδή μπορεί να παίζεις καλά, όχι δεν... Σου έλειψε λίγο, έτσι όπως ακούω, η επιβράβευση, το μπράβο? Θα σου πω, πολλές φορές σαν παιδί έλεγα εντάξει, παιδιά, ας πούμε, πείτε μου για μπράβο. Αλλά μεγαλώνοντας και ειδικά τώρα, κατάλαβα ότι όλα ήταν για καλό. Και θα σου πω, ο μπαμπάς μου, ειδικά που ήταν αυτός που πάντα μίλαγε πρώτος, γιατί έχει παίξει και τον μπάσκετ κλπ. Είχε πάντα την ισορροπία στις δύσκολες βραδιές, στις βραδιές που δεν παίζω καλά, να είναι ότι ξέρεις τι, εντάξει, δεν έγινε και κάτι. Είναι μέσα στο πρόγραμμα. Είναι μέσα στο πρόγραμμα, είμαστε μαζί σου. Και στις καλές βραδιές, στις βραδιές που έχεις παίξει καλά, ότι ξέρεις τι, δεν έγινε κάτι. Ας πούμε, δεν έκανες τίποτα. Ούτε με αυτό έγινε κάτι, ούτε με το άλλο έγινε κάτι. Ότι ο δρόμος σου είναι πάντα. Γιατί το μπάσκετ είναι τέτοιο άθλημα και γενικά ο αθλητισμός που κάθε μέρα πρέπει να αποδεικνύεις στον εαυτό σου κυρίως ότι είσαι για αυτό το επίπεδο. Γιατί τη μια χρονιά μπορεί να παίξει καλά. Βέβαια. Τελειώνει όμως η χρονιά τον Ιούνιο, ξεκινάει τον Αύγουστο και είναι η επόμενη. Δεν θυμάται κανένας τι. Από την αρχή. Από την αρχή ξανά. Και αυτή είναι και η ομορφιά του αθλητισμού, ότι σε κρατάει σε εγρήγορση, σε κρατάει στο να θέλεις κι άλλο, να κατακτήσεις κι άλλο. Ναι, αυτό έχει και τα κακά του προφανώς. Αλλά είμαστε ευλογημένοι απ' την άλλη ότι όταν το κάνεις και επάγγελμα και όταν πλέον μπαίνεις στον επαγγελματικό αθλητισμό, πλέον καταλαβαίνεις ότι είσαι από τους ευλογημένους. Κάνεις και αυτό που αγαπάς. Αυτό που αγαπάς, αμείβεσαι για αυτό που αγαπάς, δόξα τω Θεώ, πολύ καλά και είσαι, ας πούμε, στο top επίπεδο. Σε αυτή τη μικρή ηλικία στη Θεσσαλονίκη που ήταν τα πρώτα σου βήματα, ας πούμε, στον επαγγελματικό αθλητισμό, αυτές τις δύσκολες βραδιές που ανέφερες, πώς τις διαχειριζόσουν? Την κακή μέρα, το κακό παίξιμο ή ακόμα και την ήττα της ομάδας και ας έχεις παίξει εσύ καλά? Κοίτα, γενικά κλείνουμε στον εαυτό μου. Μου αρέσει δηλαδή να το περνάω μόνος μου. Ακόμα και σήμερα, ας πούμε, δεν θέλω πολλά. Ξέρω, ας πούμε, τι έχω κάνει λάθος. Έβλεπα ξανά τους αγώνες για να εμπεδώσω, ας πούμε, τι έχει γίνει. Και αυτό που έμαθα και από μικρός, ότι την επόμενη μέρα πας προπόνηση σαν να μην έγινε τίποτα. Δηλαδή, αυτό που λέμε και στο μπάσκετ και το μαθαίνουν και οι προπονητές σε νεαρή ηλικία στους παίκτες, είναι ότι πρέπει να έχεις κοντή μνήμη. Δηλαδή, ό,τι γίνεται μέχρι τις 12 το βράδυ, κοιμάσαι, αύριο άλλη μέρα. Καινούργια μέρα. Αυτό σε έχει βοηθήσει γενικότερα στις δυσκολίες της ζωής σου μέχρι σήμερα? Γιατί εντάξει, ο αθλητισμός είναι ένα πολύ μεγάλο μέρος της ζωής σου, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Κοίτα, γενικά, εντάξει, ανάλογα και το πρόβλημα, ας πούμε, που θα έχεις να αντιμετωπίσεις, αλλά στο μπάσκετ προσπαθώ. Κοίτα, υπήρχαν και περιόδοι, ας πούμε, και στη Βαρκελόνη και σε αυτά που το πρόβλημα γινόταν, δηλαδή δεν έπαιζα, ας πούμε, για πολλούς μήνες. Οπότε εκεί κάποια στιγμή είναι και ανθρώπινο να πεις, φίλε, πόσο υπομονή. Θέλω να πάω και στη Βαρκελόνη, γιατί έφυγες και πήγες εκεί το 2015. Και έμεινες εκεί πόσα χρόνια? 3. Τι δεν πήγε εκεί τόσο καλά? Θα σου πω, κάνοντας πλέον και την ανασκόπηση, πλέον ως πιο μεγάλος, ας πούμε, ηλικιακά, την πρώτη χρονιά δεν πήγα έτοιμος. Δηλαδή, όταν αλλάζεις επίπεδο και πας από τον Άρη, ας πούμε, από το ελληνικό πρωτάθλημα στη EuroLeague και στην Μπαρτσελώνα. Την Μπαρτσελώνα που, πέρα από τον μπάσκετ, Ναι. γενικότερα η Μπαρτσελώνα είναι ένα αθλητικό κέντρο, μιλάμε η μέκα του αθλητισμού. Ακριβώς. Για πολλά αθλήματα. Πας, ας πούμε, σε μια ομάδα και δεν ήμουν έτοιμος για αυτό το επίπεδο, ούτε σωματικά, ούτε πνευματικά, ούτε ψυχολογικά. Δηλαδή, ο πρώτος χρόνος ήταν τελείως προσαρμογής στο να βρεις τα πατήματά σου και στη ζωή και 20 χρονών πας κάπου τελείως ξένα. Τη δεύτερη χρονιά η ομάδα γενικά δεν ήταν πολύ καλή, πολλούς τραυματισμούς, έπαιξα λίγο κτλ. Και την τρίτη χρονιά έγιναν και κάποια, ας πούμε, με κάποιους προπονητές. Εκεί δοκιμάστηκαν οι ανθρώπινες σχέσεις του ότι ναι, μπορεί να αδικείσαι, μπορεί, ας πούμε, ο προπονητής να έχει κάποιο πρόβλημα μαζί σου, αλλά η υπομονή που θα κάνεις και το πόσο σαν κύριος θα φύγεις, γιατί όσο περνούσε ο καιρός ήξερα ότι, ας πούμε,
Είναι η τελευταία μου χρονιά. Είχε πρόβλημα προπονητής με σένα, συγκεκριμένα προσωπικό? Συγκεκριμένα οι τελευταίοι 5. Για μεγάλη ιστορία, εντάξει. Γενικά δεν κρατάω κακίες, ας πούμε. Προσπαθώ να ξέρεις τι, πάντα κοιτάω στο καθένα και λέω τι έκανα εγώ λάθος. Ότι και εγώ, ας πούμε, εντάξει, δεν ήμουν στο επίπεδο που θα ήθελα να είμαι ή που θα μπορούσα να είμαι. Έπαιξα κάποια παιχνίδια την τελευταία χρονιά. Αλλά εκεί δοκιμάστηκε, ας πούμε, πολλές φορές πήγαινα σπίτι και λέω θα πάω και ας πούμε, θα του την πω στα ίσα. Ότι ξέρεις τι, ρε φίλε, με αδικείς. Επειδή δεν σε βάζει να παίξεις. Ναι. Ή ότι ας πούμε, μου έκανε κάποια καψόνια. Ας πούμε. Μετά όμως έλεγα ότι δεν θέλω να χάσω το δίκιο μου. Ότι στη ζωή μου θέλω να είμαι ένας κύριος μέχρι την τελευταία στιγμή. Να μην έχει κάποιος να πει ότι ξέρεις τι, ο Σάσα έχασε το δίκιο του γι' αυτό. Ναι. Οπότε προσπάθησα. Χωρίς όμως να μην διεκδικείς κιόλας, δεν πρέπει. Η διεκδίκησή μου πάλι ήταν μέσα της προπόνησης. Ότι φίλε, εγώ θα πηγαίνω πρώτος, θα φεύγω τελευταίος, θα είμαι εδώ για σένα και αν δεν με βάλεις, καλή καρδιά. Πρόβλημα. Θα βρω εγώ την άκρη μου στο τέλος. Γενικά στην καριέρα μου έχω κάνει πολύ υπομονή. Που πλέον, ας πούμε, και στη ζωή μου έχει βοηθήσει αυτό. Και τώρα, ας πούμε, αν κάτι πάει στραβά, ότι όσο και να με δοκιμάσει, έχω κάνει πάρα πολύ υπομονή σε διαφορετικά στάδια της ζωής σου. Γιατί άλλη υπομονή στα 22, άλλα στα 28 που θα πάμε πιο μετά στο NBA, ας πούμε, κτλ. Βέβαια. Αλλά γενικά είμαι υπομονετικός, δίνω ευκαιρίες, ακούω τον άλλο. Δεν λέω ότι εσύ φταίς, εγώ ας πούμε είμαι πάντα τέλειος. Βλέπω και προσπαθώ να βλέπω και εγώ που μπορώ να γίνω καλύτερος. Αλλά είναι δύσκολο. Ξέρεις ότι αν νιώθεις ειδικά ότι μπορείς να βοηθήσεις και είσαι εκεί και δεν σε βάζει ο άλλος, χάνεις, ας πούμε, λίγο την επόμενη μέρα μπορεί να μην πας με την ίδια όρεξη να κάνεις προπόνηση. Βέβαια, και κατά τη διάρκεια του αγώνα είναι ανθρώπινο, δηλαδή απογοητεύεσαι. Μετά, ας πούμε, την επόμενη μέρα να πας πρώτος πάλι, να κάνεις προπόνηση. Συμπαίκτες σου πώς ήταν απέναντί σου εκεί? Κοίτα, έχω κρατήσει τρομερές σχέσεις. Ακόμα και σήμερα μιλάμε. Έχω κάνει φιλίες ζωής που ακόμα και σήμερα μιλάμε. Με πρόσεξαν γιατί ήμουν πιο μικρός στην ομάδα. Δηλαδή, 19-22, όταν έφυγα στα 22 μου, ήμουν μικρός ακόμα. Μιλάμε ακόμα και σήμερα, με βοηθούς προπονητές, με το staff, δηλαδή πέρασα καλά. Έχεις κρατήσει καλές σχέσεις. Ναι, έχω γνωρίσει και φίλους ζωής έξω από τον μπάσκετ. Με αυτόν τον προπονητή ξαναμίλησες? Όχι, με αυτόν τον προπονητή. Παίξαμε και τώρα αντίπαλοι πρόσφατα στο ΣΕΦ. Έχω πει ότι ξέρεις τι, δεν μπορώ να είμαι διπρόσωπος, ας πούμε. Οκ, δεν έχω, σαν προπονητής είναι καλός, είναι πολύ καλός, αλλά δεν μου ταιριάζει σαν άνθρωπος. Οπότε ούτε θα του μιλήσω, ούτε θα του χαιρετήσω, ούτε. Ούτε γεια. Όχι, ούτε γεια. Είσαι τέτοιος άνθρωπος, δηλαδή ρίχνεις μαύρη πέτρα σε ανθρώπους που σε έχουν αδικήσει, πληγώσει? Θα σου πω, δεν το κάνω όμως επιτευμένα. Δεν είναι ότι θα πω κακή κουβέντα, ας πούμε, θα κάτσουμε τώρα και θα στον κράζω από το πρωί μέχρι το βράδυ. Όχι. Αν το φέρει συζήτηση, απλά θα πω ότι δεν μου κάνει, όπως και εγώ δεν το έκανα, ας πούμε, σαν παίχτης, εμένα δεν μου κάνει σαν άνθρωπος. Ναι. Γιατί, να το διαχωρίσω, σαν προπονητής είναι καλός, έχει επιτυχίες, είναι πολύ καλός. Και η καριέρα του το αποδεικνύει. Δεν θα κρίνω εγώ αν ποιος προπονητής είναι καλός, με αδίκησε, δεν είναι καλός. Όχι. Και αυτός που δεν σε βάζει να πέσει είναι καλός. Έχει κάνει κάτι στην καριέρα του. Αλλά σαν άνθρωπος δεν μου κάνει γιατί θεωρώ ότι με αδίκησε. Άρα δεν υπάρχει λόγος ούτε να του πω γεια σου, χαίρομαι που σε βλέπω. Δεν θα το έκανα, ας πούμε. Αυτός τώρα που εσύ από τότε, από εκείνα τα χρόνια που έπαιξε εκεί μέχρι σήμερα, είσαι ένας άλλος αθλητής. Ναι. Έχεις βελτιωθεί, έχεις εξελιχθεί. Πιστεύεις ότι έχει μετανιώσει? Άμα τον ρώταγε κάποιος, θα έλεγε ότι. Όχι, γιατί θεωρώ ότι εκείνη τη στιγμή αυτός έκρινε ότι αυτό είναι το σωστό. Οπότε εγώ δεν μπορώ να πω ότι τότε ήμουν αυτός που είμαι τώρα. Προφανώς και όχι. Έχω δουλέψει, έχω εξελιχθεί. Πάρα πολύ. Οπότε, εντάξει, το τότε, ξέρεις, είναι και άλλες φάσεις της ηλικίας σου. Ειδικά στον Ολυμπιακό, ας πούμε, που ήρθα, δεν ήταν όλα εύκολα. Όταν ήρθες την πρώτη φορά, φεύγεις λοιπόν από τη Βαρκελόνη. Η απόφαση σου αυτή σε ανακούφισε από ό,τι καταλαβαίνω. Δηλαδή. Κοίτα, με ανακούφισε, θα σου πω. Είχα πει στο μυαλό μου ότι δεν θέλω να ξαναγυρίσω στην Ελλάδα τόσο γρήγορα. Γιατί? Δεν ξέρω, το είχα συνδυάσει ότι εντάξει, έφυγα από τον Άρη, θέλω να δοκιμάσω κάτι άλλο. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός, μεγάλα ονόματα, δεν ξέρω τι ευκαιρία θα πάρω. Αλλά επειδή δεν είχα παίξει τους τελευταίους 6 μήνες, ξέρεις, μετά μπαίνει και στις αποφάσεις της ζωής, μπαίνει και λίγο αμφιβολία. Ωραία, δεν έπαιξα. Πού θα πάω? Και αν δεν παίξω και εκεί? Και αν τελικά είχαν δίκιο? Και ξέρεις, σου μπαίνει μια αμφιβολία στο ότι. Και έκανα την πιο safe επιλογή. Δηλαδή πήγα στον Ολυμπιακό, σαν Έλληνα, με το ελληνικό διαβατήριο που έχω, γιατί νιώθω και Έλληνας, αυτό είναι άλλο κομμάτι. Καλά, είσαι και τόσα χρόνια στην Ελλάδα. Είμαι τόσα χρόνια. Οπότε έκανα την πιο safe επιλογή που είπα ότι ξέρεις τι, θα μου δοθεί μια ευκαιρία να παίξω, να δείξω ότι μπορώ στα 23 μου πλέον. Ότι πώς αντιμετώπισε ο κόσμος του Ολυμπιακού? Γιατί εδώ στην Ελλάδα και ο κόσμος και οι οπαδοί και οι φίλαθλοι έχουμε έτσι ένα ταπεραμένο, πολύ ειδικό. Ήταν λίγο δύσπιστη. Γιατί όταν στον Άρη, ας πούμε, είσαι 19 χρονών και έχεις φτάσει, ας πούμε, να είσαι MVP του πρωταθλήματος, να παίρνεις μια μεταγραφή στην Μπαρτσελόνα και να αποτυχάνεις, ξέρεις, ο κόσμος δεν ξέρω αν είναι έτσι φτιαγμένος. Ή έτσι το βλέπω εγώ, ότι ακόμα και εγώ πάντα εστιάζουμε λίγο στο κακό. Δηλαδή,
πάντα το κακό είναι αυτό που βγαίνει μπροστά και το βλέπεις. Δηλαδή, Στην Ελλάδα συμβαίνει αυτό και στις άλλες, γιατί έχεις παίξει κι αλλού. στην Ελλάδα Γενικά κυρίως, συμβαίνει. ότι ξέρεις τι, αλλά δεν τους αδικώ, γιατί έτσι ήταν. Γιατί φεύγεις σαν ένα μεγάλο ταλέντο, γυρνάς και ο κόσμος του μένει ότι ξέρεις τι, δεν έχεις παίξει την τελευταία σου 6 μήνες. Ναι. Βέβαια, από τον κόσμο του Ολυμπιακού και από τον οργανισμό δέχτηκα πολύ αγάπη. Δηλαδή, ασχέτως αν η πρώτη χρονιά δεν πήγε καλά, ασχέτως αν η δεύτερη δεν ξεκίνησε καλά, που και εκεί, ας πούμε, είπα μέσα μου, ξέρεις τι, μήπως δεν κάνεις για αυτό το επίπεδο, μήπως να πας σε ένα επίπεδο κάτω. Ψυχολογικά σε επηρέασε αυτό, γιατί ήταν ένα αρκετά μεγάλο διάστημα που τα πράγματα ήταν λίγο δίσκαμπτα. Και σκέψου, είναι σαν να αλλάζει δουλειά. Πας σε μια δουλειά, δεν πετυχαίνει, πας σε μια άλλη, δεν πετυχαίνει και μετά λες, μήπως δεν είμαι για αυτή τη δουλειά, μήπως να κάνω κάτι άλλο. Ποιος σε στήριξε σε εκείνο το διάστημα το δύσκολο, έτσι ψυχολογικά, ή πάλι κλείστηκε στον εαυτό σου? Θα σου πω, η οικογένειά μου, εντάξει, δεν την αναφέρω καν γιατί με στηρίζουν σε όλα. Οπότε είναι πάντα εδώ που, ξέρεις, τους ευχαριστώ για όλα όσα έχουν κάνει για μένα, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσα να φτάσω εδώ. Αλλά εκείνη τη στιγμή ήταν και λίγο timing. Δηλαδή, έκατσε ένα παιχνίδι καλά, τραυματίστηκε ένας άλλος παίχτης στον Ολυμπιακό, ήμουνα κοντά στο να φύγω. Οι πρόεδροι του Ολυμπιακού, η κυρία Αγγελόπουλου, είπαν ότι ξέρεις τι, δεν θα φύγεις, βλέπουμε κάτι σε σένα. Και εν τέλει έμεινα με αυτό, με το. Και να δεις και πού είναι η τύχη καμιά φορά, γιατί εγώ πιστεύω λίγο στην τύχη. Ότι ήρθε ο καινούργιος προπονητής, ο coach Μπαρτζόκας, που είναι ακόμα και σήμερα, που τον είχα και στη Βαρκελόνη. Μετά από ένα μήνα ακριβώς μετά που είχα σκεφτεί να φύγω, να πάω κάπου αλλού, στο πιο κάτω επίπεδο. Και όλα ξεκίνησαν. Εντάξει, έριξα και πάρα πολύ δουλειά. Εμένα ο COVID με βοήθησε πάρα πολύ. Και έχω να το πω. Στις καραντίνες. Στην καραντίνα πήγα στη Βουλγαρία και εκεί μου παρήχαν τα πάντα στο χωριό μου. Δηλαδή προπόνηση, στίβο, βάρη, μπάσκετ. Ήμουν από τους τυχερούς ότι μπορούσα να κάνω ό,τι θέλω να βελτιωθώ. Είχα 6 μήνες να δουλέψω. Δούλεψα και πάρα πολύ τα επόμενα καλοκαίρια. Κάτι που, ας πούμε, εκεί που δεν πήγαιναν καλά τα πράγματα, δεν είπα θα δουλέψω ακόμα πιο πολύ, να βγάλω άλλα πράγματα στο παιχνίδι μου, γιατί αυτό είναι το όνειρό μου, να φτάσω εδώ που είμαι τώρα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που λες και είναι και ένας από τους λόγους που γίνεται αυτό το vidcast, διότι ένας άνθρωπος στη δύσκολη στιγμή του, στην αποτυχία του εισαγωγικά, γιατί εγώ δεν πολύ πιστεύω και στην αποτυχία, μπορεί να πάρει πολλούς δρόμους. Είτε να τα παρατήσει, είτε να ελαττώσει, είτε να δώσει ακόμα περισσότερο, και εσύ επέλεξες αυτόν τον δρόμο. Εμένα κάτι που μου αρέσει είναι, ας πούμε, να μιλάω σε νέα παιδιά, γιατί αυτό είναι το μέλλον, ας πούμε, και της κοινωνίας μας και του μπάσκετ και αυτοί που έρχονται. Και ξέρεις, είναι πολύ δύσκολο ο αθλητισμός γενικά, αλλά θα σας πω στο μπάσκετ είναι κάτι που ξέρω, ας πούμε. Πολύ είναι το ποσοστό που θα πετύχεις και θα γίνεις επαγγελματίας παίχτης, ας πούμε, είναι σε τέτοιο επίπεδο. Είναι πολύ μικρό. Δηλαδή, σκέψου ότι εσύ πρέπει αυτό πάντα το λέω και ανατριχιάζω για τη δυσκολία. Δηλαδή, εσύ πρέπει να τρως καλά, να κοιμάσαι καλά, να διαβάζεις, να πηγαίνεις προπόνηση, να τα κάνεις όλα σωστά και, ας πούμε, το ποσοστό σου μπορεί να είναι και 2% να γίνεις. Οπότε είναι πολύ δύσκολο να πείσεις τα νέα παιδιά, να τους πεις έλα στο γήπεδο. Ναι. Πάμε να τα κάνουμε όλα σωστά και μπορεί να μην παίξει, ας πούμε, στην Ευρωλίγκα. Οπότε, ξέρεις, είναι λίγο δύσκολο. Ναι. Και οι αποτυχίες, αυτό μου το έχει πει ο Βασίλης Σπανούλης, ότι άκου στην καριέρα σου οι αποτυχίες είναι πολύ περισσότερες από τις επιτυχίες. Και οι δύσκολες στιγμές, δηλαδή πιο πολλές φορές θα δεις τον εαυτό σου να είσαι στεναχωρημένο από ότι χαρούμενο. Γιατί όσο ανεβαίνεις σε επίπεδο, έρχεται και πιο πολύ ανασφάλεια. Και θες να είσαι πάντα σε αυτό το επίπεδο. Οπότε, ξέρεις, είναι ο προβληματισμός. Μετά μπαίνουν και άλλα, ας πούμε, το πόσο αμείβεσαι. Γιατί όταν αμείβεσαι τόσο πολύ, πρέπει να φέρνεις και τίτλους. Σε αγχώνει αυτό, Θα σου πω, λες τόσα λεφτά μου δίνουν, πρέπει να παίξω καλά. Δεν είναι ότι με αγχώνει, αλλά η επιβράβευση ενός επαγγελματία στην τελική είναι να πάρει τίτλους. Δηλαδή, όσο καλό. Γιατί στην αρχή ξεκινάει σαν χόμπι, ότι κάνω αυτό που αγαπάω, αλλά όταν μπαίνεις στις μεγάλες ομάδες, όλοι παλεύουν για τους τίτλους. Βέβαια. Και είναι πολύ, ξέρεις, και ζούμε και σε μια χώρα που οι οπαδοί αγαπάνε πάρα πολύ τις ομάδες τους. Δηλαδή σε εξωφρενικό βαθμό που είναι θαυμαστό. Ειδικά Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Αλλά, ξέρεις, είναι μόνο αυτό. Δηλαδή θέλουν τους τίτλους, θέλουν να κερδίζει η ομάδα τους τον αιώνιο αντίπαλο. Οπότε εσύ είσαι στη μέση και ξέρεις που έχεις μπει. Και είναι ωραίο προφανώς το να σε σταματάνε στον δρόμο και να σε αναγνωρίζουν και σου δίνει αυτή την ικανοποίηση ότι κάτι κάνω καλά, αλλά απ' την άλλη, ξέρεις, είναι εκεί ότι πρέπει να κάνεις perform. Ακριβώς, οι προσδοκίες. Μου ανέφερες πριν παρότι βγαίνουμε λίγο από το timeline, αλλά δεν πειράζει, γιατί μου ανέφερες τον coach Μπαρτζόκα και θεωρώ ότι θέλω να μου πεις λίγο
Τι άνθρωπος είναι ο coach Μπαρτζόκας, γιατί είναι μια εκρηκτική προσωπικότητα. Κοίτα, πω, εντάξει, Θέλω να μου τον περιγράψει λίγο, να μου αυτά πεις τα τι memes είναι τώρα για σένα. και όλο το διαδίκτυο και αυτά, ξέρεις, δίνει τροφή σε όλα. Εντάξει, τον βλέπουμε και στον αγωνιστικό χώρο. Κοίτα, Δηλαδή και εμείς. είναι πολύ παθιασμένος για αυτό που κάνει. Κάποιες φορές βγαίνει εκτός εαυτού, που σε κάποιους ξενίζει, σε κάποιους όχι, το αντιλαμβάνομαι. Εκτός μπάσκετ, δηλαδή, αν ερχόταν εδώ, δεν θα το πίστευες. Θα μιλούσε για οτιδήποτε θέλει να μιλήσει, δηλαδή σιγά. Στις προπονήσεις, ας πούμε, δεν φωνάζει, είναι πολύ ήρεμος. Okay. Απλά εντάξει, ζει τον αγώνα με το δικό του στρες, με τη δικιά του πίεση, με το δικό του τρόπο. Τώρα, σε κάποιους, ξέρεις, προκαλεί αυτό δεν τους αρέσει. Κάποιοι άλλοι μπορούν και συμβιβάζονται με αυτό. Στους αθλητές, γιατί είναι και κάποιοι αθλητές και ο αθλητής θέλει ειδική μεταχείριση. Κάποιοι είναι OK με όλο αυτό την ένταση κτλ. Κάποιοι κλειδώνουν με Κοίτα, αυτό, θα σου πω, μπλοκάρουν. γι' αυτό πλέον και οι προπονητές είναι και ψυχολόγοι. Πλέον, επειδή έχουμε τόσα πολλά παιχνίδια και πρέπει να ψυχολογήσεις τον αθλητή σου. Εσύ, ας πούμε, μπορεί. Δεν μπορείς να φέρεσαι σε όλους το ίδιο, Ναι, εννοείς. εσύ, ας πούμε, στις φωνές μπορεί να κλειδώνεις. Εγώ στις φωνές μπορεί να παθιάζομαι και Να βγάλεις το καλύτερο Ναι. σου εαυτό. Οπότε είναι λίγο διαφορετικό με τον καθένα, η διαφορετική αντιμετώπιση. Εντάξει, και στον επαγγελματικό αθλητισμό είναι μια κουβέντα που, ξέρεις, είμαστε όλοι ίσοι, αλλά δεν είμαστε όλοι ίδιοι. Ναι. Και λόγω θέσης και λόγω μισθών και λόγω στάτους και λόγω τα πάντα. Και σε κάθε ομάδα ο καθένας στην καριέρα του κάνει διαφορετικούς ρόλους. Οπότε έχεις περάσει, ξέρεις, από το να είσαι 12ος παίχτης, από το να είσαι μες στην πεντάδα, από το να είσαι αρχηγός, από το να είσαι στάρ. Είναι και το πώς προσεγγίζεις το ρόλο σου. Γι' αυτό οι ομάδες που πετυχαίνουν στον αθλητισμό, αλλά θεωρώ και εκτός αθλητισμού, είναι ομάδες που ξέρουν το ρόλο τους ο καθένας και τον ακολουθούν και είναι στάρ στο ρόλο τους. Εσύ νιώθεις ότι είσαι έτσι για να μην πω αλλά είσαι ένα ηγετικό μέλος της ομάδας, ρε παιδί μου. Έχεις εξελιχθεί σε ένα ηγετικό μέλος. Κοίτα, δεν το σκέφτομαι για να μου βάλω έξτρα πίεση κτλ. Εγώ από την πρώτη μέρα μέχρι και σήμερα δουλεύω και προσπαθώ να δίνω το καλύτερο μου αυτό στο γήπεδο. Ό,τι μου ζητηθεί, και προφανώς μέσα στα χρόνια έχω πάρει πιο πολλές αρμοδιότητες, έχω εξελίξει το παιχνίδι μου, έχω δουλέψει για να μπορέσω να πάρω αυτές τις αρμοδιότητες και μου αρέσει να βγαίνω μπροστά. Και αυτός είναι ένας λόγος που γύρισα από την Αμερική, γιατί θα μπορούσα να μείνω στην Αμερική και να ήταν όλα πιο ήρεμα. Αλλά μου αρέσει να βγαίνω μπροστά, μου αρέσει να παίρνω την ευθύνη. Και είναι κάτι που το αναζητώ, είναι κάτι που μου αρέσει σαν άνθρωπος. Στην Αμερική, λοιπόν, έφυγες μετά την πρώτη σου φάση στον Ολυμπιακό, έτσι, και πήγες Sacramento Kings. Ακριβώς. Ένα χρόνο. Ένα χρόνο. Τι έγινε εκεί, γιατί αυτό ήταν και το όνειρό σου, έτσι. Μου είπες ότι πήγαινα σε αμερικάνικο σχολείο, γιατί το μυαλό μου πάντα ήταν ότι εγώ θα φύγω να πάω στην Αμερική. Κοίτα, νομίζω το timing που πας στο NBA είναι το πιο σημαντικό. Εγώ πήγα λίγο μεγάλος, γιατί 28 χρονών για το NBA είσαι πλέον φτασμένος παίχτης. Είσαι μεγάλος, άσχετο που σε θεωρούν, ας πούμε, ότι είσαι ο καινούριος κτλ. Πήγα με ένα πλάνο που όταν μου παρουσιάστηκε ήταν πολύ θελκτικό και πολύ ωραίο να αφήσω όλα πίσω μου, γιατί στα 28 είχαμε φτάσει στον τελικό της Ευρωλίγκας, είχαμε χάσει με τον τρόπο που είχαμε χάσει, είχα βγει MVP, είχαμε πάρει το πρωτάθλημα. Ήταν όλα ιδανικά. Δηλαδή, ζούσα, ας πούμε, ήταν όλοι μου εδώ. Οι φίλοι μου, η κοπέλα μου, η οικογένειά μου, ήταν όλοι εδώ. Οπότε, εγώ έπρεπε να τα αφήσω όλα πίσω στα 28 μου για να ακολουθήσω ένα όνειρο που. Και ξέρεις, σε αυτές τις αποφάσεις, όλοι λέμε ότι μακάρι όλοι να είχαν αυτές τις αποφάσεις στη ζωή τους. Αλλά. Ναι, εντάξει, είναι μια δύσκολη απόφαση. Πολύ. Και στην άλλη Οπότε πήγα εκεί. Ήταν λίγο διαφορετικά. Θεωρώ ότι και εγώ δυσκολεύτηκα να προσαρμοστώ, γιατί όταν πας ένας σαν φτασμένος παίκτης της Ευρωλίγκας, θεωρείς ότι εντάξει, θα μπω εδώ, θα είναι λίγο πιο δύσκολα, θα βοηθήσω. Είχα τα πάνω μου και τα κάτω μου αγωνιστικά. Μετά τραυματίστηκα και για ένα αρκετό διάστημα έμεινα 2 μήνες εκτός. Που ξέρεις, μετά άρχισα να μείνω άλλο ένα χρόνο. Θα μπορούσα να μείνω, δηλαδή μετά που έγινε ανταλλαγή στους Toronto Raptors. Ο προπονητής με πήρε τηλέφωνο και μου λέει: Άκου, εγώ σε θέλω, έλα να δοκιμάσεις, να δούμε πώς είναι. Αλλά νομίζω είναι. Είχες πάει μόνος σου τελείως? Ερχόντουσαν οι γονείς μου, ερχόταν η κοπέλα μου, ερχόντουσαν οι φίλοι μου, αλλά ξέρεις, η βάση μου. Βασικά ήσουν μόνος σου. Ναι, εντάξει, όσο μπορούσαν ερχόντουσαν. Ναι. Αλλά εντάξει, δεν είναι και ένα ταξίδι. Δεν είναι και εύκολο. Δεν είναι και δίπλα. Και σκέφτηκα πολύ το καλοκαίρι, λέω, θα ήμουν 29 τότε, να μείνω άλλο ένα χρόνο, αλλά δεν έχω και πάρα πολλά χρόνια. Θέλω να γυρίσω πίσω, να είμαι μέσα στη φωτιά, να παλεύω για τίτλους, να παλεύω για νίκες, να ξέρω ότι βοηθάω, γιατί όντως ένιωθα ότι βοηθάω. Οπότε, συσσαγωγικά είπα στους ανθρώπους ότι ξέρετε τι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δώσετε την ευκαιρία η ιδέα που θέλετε να μείνω μαζί σας, γιατί δεν με ανάγκασε κανένας να φύγω. Βέβαια. Εγώ τους είπα ότι θέλω να φύγω μόνος μου. Ναι. Γιατί δεν νιώθω πλέον ότι το δοκίμασα,
Τώρα που έχει περάσει ο καιρός, ήταν μια απόφαση που έπρεπε έτσι να πάρθει. Κοίτα, αν μπορούσα να πάω λίγο σε πιο μικρή ηλικία, θα το έκανα. Για να δω, γιατί είναι άλλα τα όρια σου στα 22, 23, 21 και έχεις σε βλέπουν και αυτοί σαν κάτι prospect, σαν το μέλλον τους, ας πούμε, θα σου δώσουν πιο πολλές ευκαιρίες. Αλλά σίγουρα νιώθω ότι έκανα σωστά που ήρθα στον Ολυμπιακό, γιατί ήρθα. Αυτή η δεύτερη φάση που ξαναήρθες πώς ήταν, Κοίτα, και από τον κόσμο, από το πώς υποδέχτηκαν. Η δεύτερη φάση αλλάζει στάτους, γιατί έφυγα σαν ένας παίχτης, ναι, μέλος του rotation, ναι, από τους σημαντικούς, αλλά γυρνάς με άλλο συμβόλαιο, με άλλο στάτους, γυρνάς από το NBA. Πλέον ο κόσμος με υποδέχτηκε πάρα πολύ θερμά, δηλαδή, και τους ευχαριστώ γι' αυτό. Αλλά ξέρεις, και οι απαιτήσεις είναι διαφορετικές. Δεν το σκέφτομαι, ας πούμε, ότι ξέρεις τι οι απαιτήσεις τώρα είναι διαφορετικές από ό,τι ήταν πιο παλιά. Αλλά θέλοντας και εμείς, ξέρεις ότι τώρα είναι διαφορετικός ο ρόλος σου και στα αποδυτήρια και στο παρκέ και σε όλα. Και όταν αγωνίσαι και σε μια ομάδα όπως ο Ολυμπιακός, που πρωταγωνιστεί και μόνο η επιτυχία σου, μόνο ο τίτλος είναι επιτυχία, μετά γίνεται, αλλά έχουμε φτιάξει μια καλή ομάδα ανθρώπων, δηλαδή και το staff, γιατί πολλές φορές, ξέρεις, όλοι εμείς που είμαστε στα φώτα μπροστά. Εστιάζουν σε εσάς, αλλά από πίσω έχει κόσμο. Αλλά από πίσω μας έχει πάρα πολύ κόσμο που Βέβαια. δουλεύει σκληρά για να μην μας λείψει τίποτα. Και είμαστε σαν μια οικογένεια. Εγώ τους βλέπω κάθε μέρα. Εσύ είσαι ο παίκτης που θα μιλήσεις, θα ενθαρρύνεις στα αποδυτήρια, τους συμπαίκτες σου, θα τους μιλήσεις, αν τους βλέπεις ότι λίγο, ας πούμε, δυσκολεύονται, θα τους βοηθήσεις. Είσαι αυτός ο παίκτης. Θα σου πω, και ξαναπάω στην αρχή της κουβέντας μας, δεν μου αρέσει πολύ να μιλάω. Εγώ προτιμώ να το δείξω με πράξη και μετά, ας πούμε, να πιάσω το συμπαίκτη μου, να του πω, ξέρεις τι, σε εκείνη τη φάση νομίζω έγινε αυτό και αυτό. Σίγουρα έχουμε τον αρχηγό μας, τον Κώστο Παπα-Νικολάου, και πιο παλιά, ας πούμε, ο Πρίντης, ο Σπανούλης, που μιλούσαν κτλ. Ξέρω ότι όσο μεγαλώνεις και όσο οριμάζεις και όσο είσαι πιο πολλά χρόνια στην ομάδα, θα πρέπει να γίνεται γι' αυτό, γιατί πλέον είμαι από τους πιο παλιούς στην ομάδα. Αλλά σιγά-σιγά, ξέρεις, βελτιώνομαι και σε αυτό. Ποιος παίκτης από αυτούς που έχεις παίξει, είτε ως συμπαίκτης είτε ως αντίπαλος, σε έχει εμπνεύσει με έναν τρόπο να γίνεις καλύτερος? Δηλαδή, έπαιξες και είπες μέσα σου, πω, Σάσα, πρέπει να γίνεις καλύτερος για να μπορέσεις να παίξεις με αυτόν ή απέναντι σε αυτόν. Κοίτα, θα σου πω, σίγουρα η παρουσία του Βασίλη του Σπανούλη, ξέρεις, είχα ακούσει ιστορίες, αλλά δεν το πίστευα. Εντάξει, η παρουσία του μόνο στο χώρο σε οθεί να γίνεις καλύτερος. Δηλαδή, χωρίς να μιλήσει. Μόνο σαν οντότητα. Όπου αυτό μόνο σαν να είναι δίπλα σου. Γιατί όταν αυτός απαιτεί το 100% από τον ίδιο τον εαυτό κάθε μέρα, εσύ δεν μπορεί να δώσεις κάτι λιγότερο. Και στην προπόνηση και στα αποδυτήρια. Θα θες να πεις μια βλακεία, θα θες να εκφραστείς, θα θες. Αλλά ξέρεις, όταν σε κοιτάξει, είναι. Okay. Μπορώ με το βλέμμα, Δηλαδή, τώρα πρέπει να είμαστε σοβαροί. Εντάξει, υπάρχουν και στιγμές που θα κάνει και αυτός λίγο το Ας πούμε, ο Γιώργος ο Πριντεζής ήταν τελείως διαφορετικός. Ήταν ο χαβαλές, όμως σου έβγαζε το άγχος, σου το έπαιρνε. Δηλαδή, ήταν διαφορετική προσέγγιση αρχηγού και σε είχε πιο χαλαρό, αλλά σε είχε και, ξέρεις, σου έλεγε τα σωστά πράγματα, σε αποφόρτιζε λίγο, ήξερε πότε να σου κάνει την πλάκα. Ο Σπανούλης ήταν. Τώρα πάμε για πόλεμο. Εκτός παρκέ, πώς είναι? Εκτός είναι, μπορεί να συζητάμε, ας πούμε, να πάω σπίτι του και να κάτσουμε 10 ώρες και να μιλάμε μόνο για μπάσκετ. Αλλά έχουμε πολλά να πούμε. Δηλαδή, επειδή και των δύο η ζωή μας είναι το μπάσκετ και βλέπουμε αγώνες, γιατί ξέρεις, υπάρχουν πολλοί παίχτες που στον ελεύθερο τους χρόνο δεν θέλουν να δουν μπάσκετ. Γιατί σου λέει. Όλη μου τη μέρα την περνάω στο μπάσκετ. Εμένα μου αρέσει όμως. Εγώ θεωρώ ότι το μπάσκετ με έχει βοηθήσει να φτάσω εδώ που είμαι σήμερα. Θεωρώ ότι μου έχει δώσει για να ζω μια ζωή έτσι όπως τη θέλω. Στο μπάσκετ είναι οφείλω και σε ένα ταλέντο που το έχω εξελίξει. Οπότε το να δω λίγο παραπάνω και να πάρω μια ιδέα, το να δω κάποιο παιχνίδι άλλο, ξέρεις, μου αρέσει. Ξέρω ότι μπορεί να καταντά κουραστικό για τους γύρω μου, ότι θα μιλήσουμε συνέχεια για μπάσκετ, αλλά γι' αυτό με το Σπανούλη, ας πούμε, μπορεί να μιλήσουμε χωρίς κανένα πρόβλημα. Φίλους εκτός μπάσκετ έχεις? Έχω. Εντάξει, έχω κάποιους από το σχολείο που έχω κρατήσει, κάποιοι που ήρθαν στη ζωή μου μετέπειτα, αλλά σε αυτό ήμουν τυχερός, γιατί ξέρεις ότι όταν ξεκινάς και παίζεις στον Άρη, παίζεις στον Ολυμπιακό, παίζεις στην Μπαρτσελώνα. Ξέρεις, πολλοί άνθρωποι μπορούν να μπουν στη ζωή σου με δόλο, μπορούν να μπουν στη ζωή σου επιφανειακά. Από συμφέρον. Από συμφέρον. Για να κάνουν φίλο το Σάσα, ας πούμε. Ναι, ας πούμε, δεν ξέρεις όμως τα κίνητρά τους ή ας πούμε, μπορεί επειδή βλέπουν ας πούμε, ότι ξέρεις, αυτός παίζει μπάσκετ, βγάζει χρήματα, να είμαστε από δίπλα του, ξέρεις. Αλλά ήμουνα πάρα πολύ τυχερός στη ζωή μου. Βέβαια, εντάξει, είμαι και επιλεκτικός, δεν ανοίγω τον κύκλο μου πάρα πολύ. Αλλά ήμουν πολύ τυχερός γιατί και μέσω κοινών γνωστών και μέσω, ας πούμε,
και από το σχολείο που έχω κρατήσει 1-2 άτομα και από πιο παλιά, ήμουν τυχερός γιατί έχουν μπει πολύ καλά παιδιά στη ζωή μου και αυτούς που έχω κρατήσει για πολύ κοντά μου, ξέρω ότι είναι, ξέρεις, καθαρά παιδιά και καλά παιδιά. Άρα εσύ τώρα για να διασκεδάσεις, ας πούμε, τι κάνεις, τι σ' αρέσει να κάνεις? Ο Σάσα, επειδή είναι ο Σάσα στο παρκέ και είναι ο Σάσα στο σπίτι του, εκτός. Τι σου αρέσει? Άκου τώρα, δεν μπορούμε, ξέρεις τι, αυτό το πούμε, το να πάμε για ποτό, τέτοια, δεν μπορούμε να το κάνουμε. Ναι. Πιο παλιά ίσως, ξέρεις... Καλά, κάποιοι αθλητές το κάνουν, δεν είναι ότι δεν το κάνει και κανείς. Θα σου πω, κάποιοι αυτές το κάνουν, εγώ δεν μπορώ να το κάνω για 2 λόγους. Πρώτον, γιατί είναι τέτοιο ο φόρτος που με τα πολλά παιχνίδια, ξέρεις, θέλω τον ύπνο μου, μεγαλώνω, θέλω να κοιμάμαι νωρίς, προσέχω. Θα μου πεις, χρειάζεται και αυτό. Ναι, προφανώς, όταν έχεις ρεπό, ας πούμε, την επόμενη μέρα, μπορείς να πας να πεις. Ναι. Το δεύτερο που με εκνευρίζει πάρα πολύ στη σημερινή κοινωνία, ότι ο καθένας είναι με ένα κινητό. Τι θέλω να πω? Βγαίνω εγώ και με βλέπεις εσύ ένας άσχητος και παίρνεις το κινητό και είσαι εδώ. Και με βιντεοσκοπείς, ας πούμε. Α, σε τραβάνε βίντεο, Πολλές φορές συμβαίνει. Χωρίς να σε ρωτήσουν, Χωρίς να με ρωτήσουν. Αυτό συμβαίνει πάρα πολύ συχνά. Αυτό, ας πούμε, με ενοχλεί. Έχεις δει βίντεο δικό σου τραβηγμένο με αυτόν τον τρόπο στα μέσα? Στα μέσα, ναι, ας πούμε, έχω δει, αλλά δεν μ' αρέσει. Τον άρεσε, ας πούμε, να μου πεις ευγενικά. Δεν επιτρέπεται ναι, κιόλας. Θες να βγάλουμε μια φωτογραφία, θα σου πω, πάμε έξω να βγάλουμε. Ή, ας πούμε, πολλές φορές έρχονται παιδάκια, πάμε για ένα φαγητό και έρχονται πολύ ευγενικά και θα βγάλω με όλους. Δεν έχω. Αλλά αυτό, βέβαια, πλέον ξέρεις, και με το φόρτο που έχουμε, τις απαιτήσεις που έχουμε, το να βγω για ένα ποτό, ας πούμε, έξω, μπουζούκια ή κλαμπ ή τέτοια, μου φαίνεται πολύ. Ότι ξέρεις τι, καλύτερα. Άστο καλύτερα. Προτιμάς το σπίτι. Σπίτι, ένα φαγητάκι, ξέρεις. Μουσική ακούς? Θα σου πω, όχι πολύ. Θα δω Netflix, θα πάμε για ένα περπάτημα, θα πάμε για ένα φαγητό. Μουσική στο σπίτι, στα μάξια, ας πούμε, τι ακούς? Ναι, βάζω. Όταν οδηγείς, τι ακούς? Βάζω, ας πούμε, τα ελληνικά εκεί. ελληνικά Ναι, βάζεις. ναι, βάζω. Ποιος είναι ο αγαπημένος τραγουδιστής? Δεν μ' αρέσει. Θα σου πω, ο Φέρης, ας πούμε, μ' αρέσει ο Φέρης. Α, πολύ. οκ. Ναι, εντάξει, τον ακούω όταν. Μ' αρέσει, εντάξει. Σε όλους αρέσει. Ναι. Ο Φέρης είναι νούμερο 1 αυτή τη στιγμή. Ναι, αλλά και αυτό, ας πούμε, μόνο στο αμάξι ακούω μουσική. Μέχρι να πάω στο γήπεδο. Ας πούμε, σπίτι δύσκολα. Όταν σπίτι κάνω μπάνιο, μπορώ να βάλω έτσι λίγο να παίζει λίγο, ξέρεις. Άλλα βίντεο, podcast και τέτοια που είναι πολύ. Υπάρχουν πολλά πια και σ' αρέσουν. Μ' αρέσει, εντάξει, όχι. Μ' αρέσει και για την ψυχολογία, μ' αρέσει και για το φαγητό. Ταινίες τι σ' αρέσει να βλέπεις? Ό,τι έχει το Netflix, να σου πω την αλήθεια, έτσι Ενώ βάζουμε. σ' αρέσουν, ας πούμε, οι ρομαντικές κομμεντίες, σ' αρέσουν τα Να γελάμε, thriller, κομμωδίες. Κομμωδίες. Χαλαρά, να χαλαρώσει. Τηλεόραση δεν βλέπουμε, ας πούμε, πολύ, γιατί ξέρεις τι. Θεωρώ ότι. Τι να δεις, βάζεις ειδήσεις να δεις, είναι όλα δυσάρεστα. Εμείς κάτι να ακούσουμε. Από ελληνικές εκπομπές και τέτοια βλέπεις? Όχι, ας πούμε, τώρα είδαμε πρόσφατα το Ριφιφί του Τσαφούγια, ήταν φανταστικό. Εκπομπές, πρωινά, μεσημεριανά, τέτοια. Παλιά έβλεπα. Δεν σου πω ψέματα. Παλιά, όταν ήμουν πιο μικρός, έβλεπα. Μ' άρεσε, ας πούμε, έβαζα να ακούσουμε λίγο κουτσομπολιό. Ποιος είναι ο αγαπημένος παρουσιαστής, παρουσιάστρια? Δεν είχα, ό,τι έπαιζε εκείνη την ώρα, ναι, την πρωινή ζώνη. Εντάξει, έβλεπα λίγο. Τώρα όσο μεγαλώνεις και μετά λες, εντάξει, και πώς, έχουμε και προπόνηση εκείνη την ώρα. Πάρα πολύ πειθαρχημένος. Θα μου πεις, δεν κατακτώνται εύκολα όλα αυτά. Συμφωνώ απόλυτα. Εντάξει, για να μην το παίζω κι άγιος, όταν ήμασταν και πιο μικροί, εντάξει, και έχουμε βγει και καλά, προφανώς. καταλαβαίνεις, εντάξει, μην νομίζει ο κόσμος ότι απλά όσο μεγαλώνεις και όσο, θα το ξαναπώ, όσο ανεβαίνεις σε επίπεδο, κάποια στιγμή, ξέρεις, πρέπει να βάζεις και κάπου τα όρια ότι εδώ πρέπει να κάνω αυτό, εκεί πρέπει να κάνω εκείνο, γιατί στα 23 ξυπνάς το επόμενο πρωί, μπορεί να έχεις βγει μέχρι τις 5 το πρωί, ξυπνάς και είσαι μια χαρά. και πας και... Εμένα τα λυσάσα μου. Μετά θες 2 εβδομάδες για να στέλνεις. Τι μου λες τώρα? Πας σε ένα ταξίδι στη Ρόδο, γυρνάς και μετά λες λίγο. Ναι, καλέ, δεν γίνεται. Κάτσε να ξεκουραστούμε. Ωραία. Ερώτηση. Το πιο. Γιατί δεν μπορεί, σίγουρα θα έχει κάνει κάτι στη ζωή σου που ήταν έτσι πολύ. Όχι απρόβλεπτο, έτσι, αψυχολόγητο. Δηλαδή κάτι που έχει κάνει και έχει πει τώρα. Εγώ το έκανα αυτό. Μπορείς να θυμηθείς κάτι τέτοιο? Κοίτα, θα σου πω, συνήθως εγώ τα υπερσκέφτομαι και πάρα πολύ. Εγώ είμαι άνθρωπος. Τι ζωή είσαι? Λέων. Εγώ τα σκέφτομαι πάρα πολύ και αποφάσεις. Δηλαδή, μπορεί να μου πεις πάμε για ποτό και να το σκεφτώ και 10 λεπτά. Και αύριο έχουμε προπόνηση. Και αν κοιμηθώ 2 η ώρα και τι θα πω. Κατάλαβα. Δεν είμαι πολύ το instinct του να πω, έλα, πάμε. Που κάποιες φορές χρειάζεται, αλλά και πιο μικρός, ας πούμε. Εντάξει, έχω κάνει, ας πούμε, να είχαμε προπόνηση την επόμενη μέρα στις 12 και να έχω βγει μέχρι τις 5 το πρωί. Το έχουμε κάνει και αυτό. Ταξίδια πας, ξέρω, για να χαρείς, όχι για δουλειά. Κοίτα, εμείς από Αύγουστο μέχρι Ιούνιο το πρόγραμμα μας είναι fix. Οπότε στην ουσία έχω 15 μέρες που ξεκουράζομαι, αλλά
τις περνάω τώρα, ας πούμε. Παλιά δεν τις έπαιρνα καν. Παλιά έλεγα τελειώνει η σεζόν, πάμε να δουλέψουμε, να είμαι καλύτερος. Τώρα επειδή είναι πολλοί αγώνες, ξεκουραζόμαστε 10-15 μέρες και μετά ξαναξεκινάμε προπόνηση. Όλα αυτά που ακούμε στις ειδήσεις, και μιας και το ανέφερες, και τα δυσάρεστα, αλλά και της πολιτικής πραγματικότητας στη χώρα. Αυτά που συμβαίνουν και πολιτικά, αυτό που συνέβη, ας πούμε, στα τέμπη, όλα αυτά τα οποία μας έχουν σοκάρει. Ασχολείσαι με αυτό? Θα σου πω, παρακολουθώ όσο μπορώ την επικαιρότητα κτλ. Σίγουρα υπάρχουν πολλά πράγματα που δεν τα καταλαβαίνω και δεν τα αντιλαμβάνομαι. Είτε για την ενδοοικογενειακή βία, είτε για αυτό που έγινε για τα τέμπη, είτε και σοκαριστικά, ας πούμε, για μένα είναι και π.χ. που διαβάζει 14χρονη στην Γλυφάδα, ξυλοκόπησε άλλη μαθήτρια. Βεβαίως. Και τα άλλα παιδιά βγάζαν βίντεο. Δηλαδή, και θυμάμαι, είχα σοκαριστεί γιατί λέω, ρε φίλε. Που έχουμε φτάσει. Και εμείς υπήρχε. Τότε δεν το ονομάζαμε bullying και εμείς υπήρχαν πειράγματα μεταξύ ο ένας με τον άλλο. Δεν θα ξεχάσω, εγώ δεν μπορώ να πω τώρα. Στο σχολείο μου το λέγανε. Αλλά με ωραίο, ξέρεις, με αγαθό τρόπο. Ούτε που το έχω παρατηρήσει τόση ώρα που μιλάς. Απλά σου λέω ένα παράδειγμα που. Σου λέγανε γι' αυτό? Ήρθε, αλλά ξέρεις τι, δεν το λέγε, μου το έλεγε μια φορά, του λέω τη θέση, ας πούμε. Και, Τι σου είπε? εσύ δεν μπορείς να πεις το ρόχαχα. Και του λέω, εντάξει, και εσύ μπορεί να μην. Αλλά ξέρεις, δεν θεωρώ ότι. Και τότε υπήρχαν, ας πούμε, οι εξαιρέσεις. Αλλά τώρα νομίζω έχει γίνει η εξαίρεση να είναι το. Όχι, δεν θέλω να το πω το normal, γιατί δεν είναι σωστή λέξη. Δεν είναι πια εξαιρέσεις, είναι πιο συχνά τα φαινόμενα αυτά. Δηλαδή και γι' αυτό θεωρώ ότι να έχεις μια βάση για να πάω πίσω στην οικογένεια είναι κάτι που σου δίνει πολύ ωραίες βάσεις και πολύ ωραίες αρχές και πιστεύω πάρα πολύ στο θεσμό της οικογένειας. Σε βλέπεις κάπου στο όσο μπροστά μπορούμε να κοιτάξουμε, γιατί στην πραγματικότητα δεν ξέρουμε τι ξημερώνει, να έχεις τη δική σου οικογένεια, να κάνεις τα παιδιά σου. Να είμαστε καλά, εννοείται πάντα από σκεφτόμουν να ξέρεις, να έχεις παιδιά, πώς είναι. Σίγουρα το θέλω, αλλά ξέρεις, αυτό είναι και του θέλοντος. Ναι, όποτε. Όταν ολοκληρωθεί η καριέρα σου στο μπάσκετ, ενώ ως παίκτης, τι έχεις στο μυαλό σου ότι θα ήθελες να κάνεις? Προπονητική? Θα σου πω, μ' αρέσει η προπονητική. Απλά απ' την άλλη είναι και οι ρυθμοί δύσκολοι. Γιατί ας πούμε, ένας παίκτης έχει τη βάση του. Είναι ο προπονητής. Δηλαδή, να έχω κάνει τη δικιά μου οικογένεια, να έχω ταξιδέψει τόσο πολύ και να ξαναμπεί σε αυτό το τρυπάκι, να ταξιδεύεις. Δεν λέω ποτέ, ποτέ, δεν λέω όχι. Μ' αρέσει, νομίζω ότι αντιλαμβάνομαι τον μπάσκετ και θα μπορούσα, ας πούμε, έτσι να το υπηρετήσω. Αλλά βλέπω πιο πολύ το τώρα. Δηλαδή, ας πούμε, για το μέλλον δεν μ' αρέσει. Δεν θες να κάνεις σχέδια για το μέλλον? Όχι, δεν μ' αρέσει καθόλου. Γιατί ζούμε το τώρα, να περνάμε καλά και απλά να είμαστε υγιείς. Αν θα μπορούσες τώρα, έτσι και κλείνοντας, αν θα μπορούσες τώρα με την εμπειρία που έχεις και την πορεία σου να πεις κάτι στον μικρό Σάσα, εκεί στον Σάσα γύρω στα 14, που έφυγε από την Κύπρο για να πάει στη Θεσσαλονίκη, τι θα του έλεγες που εσύ δεν το ήξερες και δεν το έχεις καταλάβει τότε? Νομίζω να μην κρίνεις τους ανθρώπους τόσο αυστηρά στις επιλογές που κάνουν και στις αποφάσεις που παίρνουν, γιατί πάντα υπάρχουν δύο όψεις του νομίσματος και πάντα ο κάθε άνθρωπος έχει τη δικιά του αλήθεια. Αλλά ας πούμε στα νέα παιδιά θα ήθελα, ξέρεις τι, να παλεύουν για αυτό που θέλουν, γιατί και ο αθλητισμός αλλά και η ζωή είναι σκληρή μπροστά σου. Να επιμένουν λοιπόν, να μην τα παρατάνε. Να επιμένουν, να μην τα παρατάνε, γιατί το πιο εύκολο πράγμα που μπορείς να πεις είναι τα παρατάω. Δεν θέλει κόπο. Βέβαια. Σε ένα βράδυ τα παρατάς γιατί θα έρθουν δύσκολες στιγμές. Και ο αληθινός σου χαρακτήρας σου φαίνεται στα δύσκολα, γιατί στα εύκολα όλοι είναι γύρω σου, όλοι σε αγαπάνε, θα γράφουν για σένα, θα σε εκθιάζουν. Στα δύσκολα όμως πραγματικά είναι οι άνθρωποι σου και εσύ το πόσο το θέλεις. Και ξέρεις, θα έρθουν και αναποδιές, θα έρθουν και ατυχίες, αλλά νομίζω μέσα από την προπόνηση και μέσα από την επικοινωνία και το μπάσκετ που σου δίνει τόσα πολλά όμορφα πράγματα και ο αθλητισμός γενικότερα, να επιμένεις στα όνειρά σου, να μην τα εγκαταλείπεις, να ξέρεις ότι στο τέλος έδωσες το 100% και έφτασα μέχρι εκεί, γιατί δεν είμαστε όλοι πλασμένοι και δεν είμαστε όλοι τυχεροί και δεν είμαστε όλοι, αν θες, έτοιμοι να φτάσουμε όλοι να παίξουν στο NBA, όλοι να παίξουν εδώ. Δεν γίνεται και μαθηματικά, δεν γίνεται και πρακτικά. Τουλάχιστον να ξέρουμε ότι έχουμε δώσει το 100% του εαυτού μας και έχουμε προσπαθήσει όσο περισσότερο μπορούμε. Αυτό. Και ξέρεις, πλέον όμως και για τη νέα γενιά είναι λίγο πιο δύσκολο, γιατί όλα αυτά που βλέπεις έξω, τα social media... Είναι αποπροσανατολιστικά, πιστεύεις? Είναι πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ. Πλέον τα ξέρουν όλα. Το βλέπω και από τα νύψια μου που είναι 8 και 13, ξέρουν πάρα πολύ, πιο πολλές πληροφορίες από ό,τι ξέραμε εμείς.
Γιατί πλέον η πληροφορία μέσα από ένα κινητό τη μαθαίνεις πολύ εύκολα. Αμέσως, πολύ γρήγορα. Ταξιδεύει, τα άλλα παιδάκια ξέρουν. Δηλαδή, είναι πολύ δύσκολο στην εποχή που ζούμε το να πεις είμαι στον αθλητισμό, Να κλείνω τα αυτιά συγκεντρωθούν μου σε κάτι, και ο στόχος μου είναι αυτός. Είναι πολύ δύσκολο. Εύχομαι τα νέα παιδιά που θα δουν αυτό το vidcast να ακούσουν αυτό που λες, γιατί είσαι ένας άνθρωπος που λειτουργείς ως πρότυπο. Οι αθλητές του έχουν αυτό. Και εμείς είμαστε τυχεροί, ας πούμε, που έχουμε κάθε δεύτερη μέρα αγώνες. Δεν παίζεις καλά την Τρίτη, θα έρθει την Πέμπτη. Υπάρχουν άλλοι που, ξέρεις, όπως είναι στο Στίβο, που 4 χρόνια. Όλη την προετοιμασία για να κάνεις έναν αγώνα, αν δεν πας καλά, μπορεί να μην κάνεις άλλο αγώνα. Είναι πολύ ψυχοφθόρο, είναι δύσκολο. Πρέπει να έχεις τους σωστούς ανθρώπους δίπλα σου. Πλέον είναι και ένα θέμα ο αθλητικός ψυχολόγος, που εγώ είμαι πολύ υπέρ, που παλιά ήταν ένα θέμα ταμπού που λες. Δεν υπήρχε αθλητικός ψυχολόγος Δεν παλιά. πού να Δεν μιλήσω, ξέρω τι πότε να ξεκίνησε μιλήσω. αυτό. Βοηθάει τις ομάδες. Εσείς παρακολουθείτε κάθε εβδομάδα, ας πούμε. Όχι, εμείς δεν παρακολουθούμε. Στο NBA σου δίνανε την επιλογή αν θέλεις. Στο παρήχη ομάδα Στο δηλαδή. παρήχη ομάδα, ξέρεις τι, αν θέλεις μπορείς να επισκεφτείς αυτόν τον άνθρωπο. Αλλά είναι και καλό και για τα νέα παιδιά να μιλάνε. Δεν υπάρχει. Η επικοινωνία για μένα, ας πούμε, είναι το πιο σημαντικό. Να τα βγάζουν από μέσα. Πες το πρόβλημά σου, να πω και εγώ το δικό μου, να το λύσουμε, να πάμε παρακάτω. Ξέρεις, και αυτό ίσως θα μπορούσα να πω να μιλάω πιο πολύ ο μικρός Σάσα τώρα που το ξανασκέφτομαι. Μπράβο, γιατί πριν μου έλεγε ότι κλεινώσουν στον εαυτό σου, δεν επικοινωνούσες. Απλά ήταν πιο, ξέρεις τι, όσο μεγαλώνεις, καταλαβαίνεις ότι η επικοινωνία είναι πολύ σημαντική. Ωραία, τελευταίο τώρα, επειδή μου δίνεις αυτό και το σκέφτηκα. Ποιος είναι ο πρώτος άνθρωπος που θα απευθυνθείς τώρα στη δύσκολη, δηλαδή σε ποιον θα μιλήσεις? Ανάλογα το θέμα. Εγώ είμαι τέτοιος άνθρωπος που έχω φιλτράρει το ποιος φίλος μου μπορεί να μου Ποιος βοηθήσει είναι, σε ποιο γιατί. κομμάτι. Okay. Γιατί έτσι είναι οι άνθρωποι. Ας πούμε, εσύ δεν μπορεί να είσαι στα προσωπικά τόσο καλό όσο θα είσαι στα επαγγελματικά στο μυαλό μου και μπορεί εσύ να είσαι expert σε κάτι που ξέρω ότι η γνώμη σου πάντα μετράει. Οκ. Ωραία. Ποιος είναι ο άνθρωπος που θα μιλήσει για τα μπασκετικά σου? Για τα μπασκετικά πάντα μιλάω με τον μπαμπά μου. Πάντα με τον πατέρα μου, μετά το παιχνίδι, πριν το παιχνίδι. Πολλές φορές γίνεται σκληρός και ξέρεις αυτό που θέλει να περάσει, αλλά απ' την άλλη ξέρω ότι είναι το καλό μου. Οπότε πλέον έχω μάθει. Παλιά, ας πούμε, τσακωνόμουν να φιλτράρεις τώρα και κρατάς την ουσία. Αλλά η ουσία είναι αυτή. Εντάξει, με την αδερφή μου έχουμε φοβερή σχέση, αν και δεν μιλάμε, ας πούμε, κάθε μέρα. Σε έδερνε παλιά η αδερφή σου, εγώ ξέρω. Όχι. Όταν ήσασταν μικρά, εγώ διάβασα ότι σε έδερνε. Όχι. Εντάξει, η απλάκα το είχε πει. Εντάξει, εμείς πάντως με την αδερφή μου το παίρνει. Εμείς παίζαμε πολύ ξύλο μικρές με την αδερφή μου. Μεγαλύτερη, ξέρεις, τώρα μπορούμε να μιλάμε για ώρες, αλλά επειδή έχουμε μεγάλη διαφορά ηλικίας, στην ουσία, εγώ όταν ξεκίνησα να αντιλαμβάνομαι τι γίνεται 6-7 χρονών. Ναι. Η αδερφή ήταν 18. Ναι, ήταν ενήλικη. Οπότε δεν είχαμε. Στην ουσία, τώρα ξεκινάμε τα τελευταία χρόνια να κάνουμε παρέα να πάμε για ένα φαγητό. Γιατί πάντα ήμουν ο πιο μικρός που αν εγώ ήμουν 18, δεν μπορούσατε να συμβαδίσετε. Τα 30. Της μιλάς όμως της Μικαέλας μόνο για τα προσωπικά σου, με τη Μικαέλα μιλάς για αυτά? Θα σου πω. Μιλάς σε κανέναν για τα προσωπικά σου, να το πάρουμε από εκεί? Όχι. Θα σου πω, μιλάω ας πούμε, με τους φίλους μου, με παιδί μου κτλ. Με κάποιους ας πούμε, που έχω έτσι πιο κοντά. Με την οικογένειά μου, εντάξει, μιλάω όχι όμως της καθημερινότητας, ας πούμε. Ξέρεις τι, σήμερα μαλώσαμε για κάτι. Ναι. Τους λέω τα πιο σημαντικά, τα πιο. Θα ήθελα ας πούμε, να είχα αναπτύξει μια σχέση για τα προσωπικά μου και από πιο μικρός. Αλλά να τα επικοινωνείς λίγο περισσότερο. Ναι, δηλαδή θεωρώ ότι είναι ωραίο ας πούμε, τα παιδιά να επικοινωνούν με τους γονείς τους. Απλά εντάξει, εγώ ήμουν λίγο ντροπαλός, λίγο ξέρεις. Δεν ήθελα. Εντάξει, κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός. Ναι. Σκέψου αυτό, αλλά εντάξει. Τώρα που μεγαλώνοντας, η επικοινωνία θεωρώ είναι το πιο σημαντικό. Μετά το σεβασμό, η επικοινωνία είναι το πιο σημαντικό. Αχ, θα ήθελα. Στα αλήθεια, δεν θα τελειώνει ποτέ αυτό το βίντεο. Θα ήθελα να καθόμαστε εδώ πέρα να μιλάμε 100 χρόνια. Δηλαδή, πάντα λέω τελευταία ερώτηση και τώρα σκέφτομαι κι άλλη μια ερώτηση. Μα πόσε ώρε θα είναι αυτό? Τελευταία για να το κόψεις στο μοντέλο. Κάτσε, περίμενε. Ωραία, θα ρωτήσω αυτό και θα κλείσουμε, το υπόσχομαι. Μικρότερος, φανταζόσουν, είχες σκεφτεί, πίστευες ότι θα φτάσεις σε ένα σημείο όπως είσαι τώρα, που παίζεις σε μια πολύ μεγάλη ομάδα, βγάζεις πάρα πολλά χρήματα, έχεις βελτιωθεί τόσο πολύ, είσαι ένα ηγετικό μέλος της ομάδας σου. Το είχες οραματιστεί, πίστευες ότι θα το καταφέρεις? Πίστευα στον εαυτό μου και όταν ξεκίνησα ας πούμε, να παίζω μπάσκετ, έλεγα ότι θέλω να φτάσω στο ψηλότερο σημείο. Μέσα στη διαδρομή, δεν θα πω έχασα την πίστη μου, αλλά λίγο κλονίζεται όλο αυτό. Η εμπιστοσύνη στον εαυτό σου, γιατί είναι ανθρώπινο. Δεν μπορείς να έχεις την ίδια αυτοπεποίθηση που έχεις τώρα. Και δεν μπορεί να πηγαίνουν και όλα καλά. Αυτό. Να γίνουν στραβές. Το πίστευα, το είχα ονειρευτεί πάρα πολλές φορές όταν είσαι μικρός. Ξέρεις, και ειδικά που παίζουμε
Πηγαίναμε στην Αλάνα, παίζαμε σε μια μπασκέτα και έλεγα είμαι ο... Ποιος? Εγώ εντάξει, έβλεπα το Σπανούλι, το Διαμαντίδη, τον Παπαλούκα, έβλεπα πιο πολύ. Από το NBA, ας πούμε, μου αρέσει ο Κόμπι Μπράιαντ, ο αείμνηστος, ο Ντίρκ Νοβίτσκι, ο Γερμανός, δηλαδή. Και έλεγες, ας πούμε, είμαι αυτός, θα βάλω τρίποντο, ξέρεις, θα παίξω εκεί. Το σκέφτεσαι όταν είσαι μικρός και όλα τα παιδιά το σκέφτονται. Τώρα να ξέρεις, υπάρχουν κάποια άλλα παιδιά, σε κάποια άλλη, δεν ξέρω αν είναι Αλάνα πια, τη σήμερον ημέρα, που παίζουν μπάσκετ και λένε είμαι ο Σάσα Βεζένκοφ. Κοίτα, εντάξει, είναι συγκινητικό, είναι ωραίο, βλέπεις αυτό, ας πούμε, δεν το πίστευα, ότι ένας ολόκληρος, οι οπαδοί ενός ολόκληρου οργανισμού που είναι τόσο μεγάλος για την Ελλάδα, για την Ευρώπη κτλ. Θα έρχονται στο γήπεδο, θα φάνε δικές σου φανέλες, θα θέλεις να σε υπογράφουν, θα σε σταματάνε στον δρόμο. Αυτό δεν το είχα σκεφτεί. Δηλαδή, αυτό είναι κάτι που, ξέρεις τι, είναι πολύ ωραίο και πολλές φορές πιάνω τον εαυτό μου και λέω πάλι, ρε φίλε, ας πούμε, να υπογράψω. Αλλά το επόμενο λεπτό λες, αυτή είναι η ευλογία, αυτοί είναι οι άνθρωποι που χαίρονται όταν σε βλέπουν, που έρθουν από ένα χωριό που δεν έρχονται κάθε μέρα να δουν τον Ολυμπιακό. Χαίρομαι που το βλέπεις έτσι, γιατί έχω από κάτι παιδάκια φίλους μου που θέλουν να υπογράψει κάτι φωτογραφίες που μου έχουν τυπώσει, πρώτον και δεύτερον, κλείνοντας. Εμείς εδώ σε αυτό το βίντεο έχουμε ένα κουτί, μέσα στο οποίο όλοι γράφουν ένα στόχο τους, όχι πολύ μακρινό, Ναι. που θέλουν να κατακτήσουν. Δεν τον διαβάζουμε, Ωραία. ούτε τον βλέπουμε. Το γράφουν, το βάζουν μέσα στο κουτί και κάποια στιγμή, περνώντας οι μήνες, θα ανοίξουμε αυτό το κουτί με το στόχο του καθενός. Έχουν να γράψει και άλλοι άνθρωποι, και εγώ έχω γράψει το στόχο μου. Θέλω λοιπόν να σου δώσω ένα χαρτί, ένα στυλό. Δεν θα βλέπουμε τι γράφεις, να το ξέρεις. Αλλά θα το υπογράψεις. Ναι, εντάξει. Για να ξέρουμε μετά ότι αυτός ήταν του Σάσα. Μην μπερδευτούμε με τους στόχους και γίνει καμιά παρεξήγηση Ναι. του σύμπαντος. Πρέπει να είναι γενικός, ρε παιδί μου, ο στόχος ή να είναι, ας πούμε, αθλητικός. Ό,τι θες εσύ. Μπορεί να είναι, έχω στόχο, δεν ξέρω τι, να Εντάξει. ταξιδέψω στην Ινδία μια Εντάξει. φορά στη ζωή. Τώρα εδώ κοντά, Θέλω να τον ενοχλήσω κιόλας. Μεγάλος ο στόχος, ψηλός πολύ, γράφει με τις ώρες. Διπλώστε παρακαλώ και βάλτε μέσα σε αυτό το κουτί. Ψηφίζω ποιος θα αποχωρήσει από από την αίθουσα. Είναι Survivor. Ωραία. Λοιπόν, με τούτα και με εκείνα, αγαπημένε μου Σάσα, Ευχαριστώ πάρα σε πολύ. 1000 ευχαριστώ. Είσαι ένας υπέροχος άνθρωπος. Σου εύχομαι τα καλύτερα. Όλοι σου οι στόχοι, όχι μόνο αυτός, να γίνουν πραγματικότητα. Και τα καλύτερα και σε όλα τα επίπεδα, Ευχαριστώ όχι πάρα μόνο πολύ αθλητικά. σε σένα, σε όλη την ομάδα που είναι πίσω από αυτό το εγχείρημα και να έχουμε υγεία Αυτό και να πρωτίστως. χαμογελάμε, γιατί αυτό είναι πολύ σημαντικό. Να ευχαριστήσουμε και την Allwyn φυσικά, που ήταν ο μεγάλος χορηγός για αυτό το επεισόδιο. Η Allwyn σηματοδοτεί μια νέα εποχή και συνεχίζει την κληρονομιά του ΟΠΑΠ. Θυμηθείτε να κάνετε like, subscribe, follow, δεν ξέρω, ό,τι από όλα αυτά τα καλά μπορείτε να κάνετε, όχι τα άλλα, τα blog και αυτά δεν τα θέλουμε, να τα κάνετε.